Σε λείψα. Έχουμε πολύ καιρό να σας δούμε, είναι η αλήθεια. Απήχα αρκετό καιρό, απέχω μάλλον αρκετό καιρό από τη τηλεόραση. Θα με δείτε όμως σύντομα, πιστεύω. Ετοιμάζω πραγματάκια, ναι. Για ποιο λόγο απέχετε από τη τηλεόραση? Δεν θεωρώ ότι είχα κάτι να πω. Δεν είχα κάνει κάποια δισκογραφική κίνηση. Τώρα έχω ξεκινήσει ξανά τα live μου, πάνε πάρα πολύ καλά σε όλη την Ελλάδα. Θεσσαλονίκη, Λάρισα, Γιάννενα, παντού, Κύπρο. Και θα επιστρέψω μάλλον με 2-3 τραγούδια μάλλον πριν τις γιορτές. Πολλοί καλλιτέχνες από το χώρο σας, του τραγουδιού δηλαδή, έχουν ασχοληθεί με τα talent show, είναι σε κριτικές επιτροπές. Εσάς σας έγινε ποτέ κάποια τέτοια πρόταση? Όχι, μια φορά μου είχε γίνει μονάχα για το Dancing on Ice και δεν είχα πάει. Γιατί, δεν σας άρεσε? Δεν θεωρώ ότι είμαι και πολύ καλός χορευτής, πόσο μάλλον να κάνω όλα αυτά πάνω στον πάγο. Εσείς συμφωνείτε ότι πλέον οι νέοι τραγουδιστές επιλέγουν τα reality show όπως τύπου The Voice και όλα αυτά ή talent show? Συμφωνείτε? Κοίταξε, συμφωνώ. Νομίζω ότι αν κάποιος είναι καλός τραγουδιστής, με κάποιο τρόπο πρέπει να φανεί. Οπότε, εφόσον δεν είναι η δισκογραφία έτσι όπως την ξέραμε εμείς πριν αρκετά χρόνια, με κάποιο τρόπο πρέπει να βγει μπροστά, οπότε πρέπει να πάει σε αυτά τα παιχνίδια. Αλλά αυτό έχει και μια επικινδυνότητα, θα έλεγα. Επικινδυνότητα όπως? Αν δεν πας βήμα-βήμα και νιώσεις απότομα την επιτυχία, πρέπει να ξέρεις πώς να τη χειριστείς. Πριν από λίγες μέρες ο κύριος Λαβρέντης Μαχαιρίτσας ανέφερε ότι συνήθως τα talent show δεν είναι υπερπροβάλλουν στην ουσία τα νέα άτομα και από εκεί και πέρα μόλις βγαίνουν από το παιχνίδι δεν εμφανίζονται πουθενά αλλού. Εσείς τι έχετε να πείτε πάνω σε αυτό? Θεωρώ ότι μέσα σε αυτά τα παιχνίδια υπάρχουν και καλλιτέχνες που έχουν δουλέψει πολύ πριν και έχουν την εμπειρία για να το χειριστούν, και υπάρχουν και άλλοι που είναι απλά άπειροι αλλά τους δίνει τη ευκαιρία, και αν μπορούν να την αρπάξουν την ευκαιρία θα πάνε πολύ καλά.